Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που αναρωτιέσαι αν το άτομο που έχεις απέναντί σου είναι όντως αυτό. Και δεν μιλάω μόνο για ρομαντικές σχέσεις. Αυτό ισχύει για οποιαδήποτε βαθιά σχέση με έναν άλλο άνθρωπο. Φιλίες, επιχειρηματικούς εταίρους, μέντορες ή ακόμα και εκείνους τους ανθρώπους που φαίνεται να έχουν μπει στη ζωή σας την κατάλληλη στιγμή. Αλλά πώς μπορείτε να ξέρετε αν είναι πραγματικά ευθυγραμμισμένοι με εσάς? Ο Καρλ Γιούγκ αφιέρωσε μεγάλο μέρος της ζωής του στη μελέτη του ασυνείδητου και πώς αυτό διαμορφώνει τις σχέσεις μας. Για αυτόν, τίποτα από όσα βιώνουμε δεν είναι απλή σύμπτωση. Οι άνθρωποι που μπαίνουν στη ζωή μας δεν το κάνουν τυχαία. Τις περισσότερες φορές είναι εκδηλώσεις εσωτερικών διεργασιών που δεν έχουμε ακόμη κατανοήσει πλήρως. Έχετε νιώσει ποτέ μια ανεξήγητη σχέση με κάποιον? Μπορεί να είστε σε θέση να το εκλογικεύσετε μακριά, αλλά υπάρχει κάτι σχετικά με την ενέργειά τους, την παρουσία τους ή τον τρόπο ζωής τους που αντυχεί μαζί σας σε ένα σχεδόν μαγικό επίπεδο. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι αυτό το συναίσθημα είναι μια εκδήλωση συγχρονισμού τη στιγμή που το εσωτερικό και το εξωτερικό ευθυγραμμίζονται τέλεια. Είναι σαν το σύμπαν να σου στέλνει ένα σήμα ότι αυτό το άτομο έχει σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Πώς όμως διακρίνεται ανάμεσα σε μια πραγματική σύνδεση και μια φευγαλαία ψευδαίσθηση? Εδώ είναι που η κατανόηση του ασυνείδητου γίνεται κρίσιμη. Ο Γιούγκ πίστευε ότι οι σχέσεις μας λειτουργούν ως καθρέφτες του εσωτερικού μας κόσμου. Εάν περιτριγυρίζεστε συνεχώς από ανθρώπους που σας προκαλούν με καταστροφικούς τρόπους, σας εξαντλούν την ενέργειά σας ή σας κάνουν να αισθάνεστε ανεπαρκείς, δεν είναι απλώς κακή τύχη. Είναι μια πρόσκληση από το ασυνείδητό σας να κοιτάξετε προς τα μέσα, να αναρωτηθείτε ποιο μέρος σας επιτρέπει ή έστω ελκύει μια τέτοια δυναμική. Όταν κάποιος είναι πραγματικά κατάλληλος για σένα, θα το ξέρεις, γιατί δεν θα υπάρχει συνεχής διαμάχη ανάμεσα στο ποιος είσαι και στο ποιος νιώθεις ότι πρέπει να είσαι. Οι αληθινά ουσιαστικές σχέσεις δεν σε αναγκάζουν να προδώσεις την ουσία σου. Δεν θα νιώσετε την ανάγκη να κρύψετε κομμάτια του εαυτού σας, να διαμορφώσετε τον εαυτό σας σύμφωνα με τις προσδοκίες των άλλων ή να αναγκάσετε μια σύνδεση που δεν ρέει φυσικά. Αντίθετα, αυτό το άτομο θα σας κάνει να νιώσετε ότι σας βλέπουν, σας καταλαβαίνουν και σας αποδέχονται. Και όχι επειδή σας εξιδανικεύουν, αλλά επειδή η παρουσία του αντανακλά τη σχέση που έχετε με τον εαυτό σας. Ο Γιούγκ μίλησε για την εξατομίκευση, τη διαδικασία του να γίνεις αυτός που πραγματικά είσαι, πέρα από τις μάσκες και τις κοινωνικές προσδοκίες. Όταν βρίσκεστε στο μονοπάτι της εξατομίκευσης, αρχίζετε να προσελκύετε ανθρώπους που ευθυγραμμίζονται με την αλήθεια σας. Όχι επειδή εμφανίζονται ως μαγικά στη ζωή σας, αλλά επειδή έχετε τώρα τη διάβγεια να τα αναγνωρίσετε και το θάρρος να αφήσετε εκείνα που δεν έχουν πια απήχηση σε εσάς. Σκεφτείτε το. Πόσες φορές έχετε κάνει σχέσεις που κατά βάθος ήξερες ότι δεν ήταν καλές για σένα? Σχέσεις όπου η σύγκρουση ήταν συνεχής, όπου έπρεπε να παλέψεις για κάθε μικρή εκδήλωση στοργής, όπου απλά το να είσαι ο εαυτός σου φαινόταν πρόβλημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο άλλος είναι κακός ή ότι κάνετε λάθος. Σημαίνει απλώς ότι υπάρχει μια αναντιστοιχία, μια ασυμφωνία ανάμεσα στο ποιος είσαι και στο τι απαιτεί η σχέση να είσαι. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να αφιερώσω λίγο χρόνο για να σας ενημερώσω ότι το βιβλίο μου είναι πλέον διαθέσιμο. Είναι γεμάτο με συμβουλές και τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να ξεπεράσετε συναισθηματικά εμπόδια και να καλλιεργήσετε την αγάπη για τον εαυτό σας. Μπορείτε να βρείτε τον σύνδεσμο στην περιγραφή και το σταθερό σχόλιο. Τώρα ας συνεχίσουμε. Ο Γιούγκ μας υπενθυμίζει ότι το ασυνείδητο αναζητά πάντα την ισορροπία. Εάν ξοδεύετε τη ζωή σας κυνηγώντας σχέσεις που σας εξαντλούν, κάποια στιγμή το μυαλό και το σώμα σας θα σας στείλουν μηνύματα ότι κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί να αρχίσετε να αισθάνεστε ανήσυχοι, εξαντλημένοι ή χωρίς κίνητρα.
Μπορεί ακόμη και να εμφανίσετε σωματικά συμπτώματα, αϊπνία, ανεξήγητο πόνο ή συνεχή κόπωση. Όλοι αυτοί είναι τρόποι με τους οποίους η ύπαρξή σας φωνάζει για αλλαγή. Γι' αυτό, όταν κάποιος είναι πραγματικά κατάλληλος για εσάς, θα το ξέρετε. Όχι γιατί όλα θα είναι τέλεια, όχι γιατί δεν θα υπάρξουν ποτέ διαφωνίες ή δύσκολες στιγμές, αλλά γιατί η παρουσία τους δεν θα σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι σε μια συνεχή μάχη μαζί τους. Θα βιώσετε κάτι βαθύτερο, μια ελαφρότητα, μια αίσθηση του ανήκειν, μια σύνδεση που δεν απαιτεί να θυσιάσετε αυτό που είστε. Και έτσι ξέρετε, κάτι που ο Γιούγκ θεώρησε απαραίτητο για τη συναισθηματική ευεξία είναι η αρμονία. Υπάρχει όμως κάτι ακόμα πιο βαθύ. Ο Γιούγκ πίστευε ότι η αληθινή σύνδεση με έναν άλλο άνθρωπο συμβαίνει όταν οι ψυχές μας αναγνωρίζουν η μία την άλλη. Αυτό μπορεί να ακούγεται μυστικιστικό, αλλά στην πραγματικότητα είναι απολύτως λογικό. Κατά τη διάρκεια της ζωής μας συσσωρεύουμε εμπειρίες, πληγές και μαθήματα, συχνά χωρίς καν να το καταλάβουμε. Ψάχνουμε για κάτι στους άλλους που μας βοηθά να θεραπευόμαστε. Αν κάποιος έρθει στη ζωή σας και ξυπνήσει μέσα σας μια αίσθηση ανάπτυξης και επέκτασης, εάν σας εμπνέει να είστε περισσότερο ο εαυτός σας αντί να συρρυκνώνεστε για να ταιριάξετε, αυτό είναι σημάδι ότι κάτι σημαντικό συμβαίνει. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό το άτομο είναι προορισμένο να μείνει για πάντα. Ορισμένες σχέσεις προορίζονται να μας ακολουθήσουν για λίγο πριν προχωρήσουμε. Αλλά όσο είναι στη ζωή μας, η παρουσία τους αφήνει έναν αντίκτυπο που ξεπερνά τα λόγια. Από την άλλη πλευρά, εάν βρίσκεστε συνεχώς σε σχέσεις όπου νιώθετε την ανάγκη να αποδείξετε την αξία σας, όπου ο φόβος της εγκατάλειψης ή της απόρριψης υπαγορεύει τις πράξεις σας, τότε ήρθε η ώρα να αναρωτηθείτε ποιο μέρος του εαυτού μου χρειάζεται να θεραπευτεί. Επιλέγετε αυτές τις σχέσεις από αγάπη για τον εαυτό σας ή έχουν τις ρίζες τους στον φόβο της μοναξιάς. Ο Γιούγκ πίστευε ότι η μοναξιά δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβόμαστε, αλλά ένας ιερός χώρος όπου μπορούμε να συναντηθούμε. Όταν μάθεις να είσαι σε ειρήνη με αυτό που είσαι, σταματάς να ψάχνεις απεγνωσμένα κάποιον άλλο για να καλύψει το κενό σου. Και είναι εκείνη τη στιγμή που δεν ψάχνεις πια κάποιον να σε ολοκληρώσει, αρχίζουν να εμφανίζονται οι πιο αυθεντικές σχέσεις. Το μυστικό δεν είναι να βρεις τον κατάλληλο άνθρωπο. Το πραγματικό μυστικό είναι να γίνετε η πιο αυθεντική εκδοχή του εαυτού σας. Γιατί όταν το κάνετε, οι σωστές συνδέσεις θα έρθουν φυσικά. Δεν θα χρειαστεί να επιβάλλετε τίποτα. Δεν θα χρειαστεί να πείσεις κανέναν ότι αξίζεις αγάπη. Απλώς είσαι και αυτό αρκεί. Αν έχετε νιώσει ποτέ ότι κάποιος μπήκε στη ζωή σας στην κατάλληλη στιγμή, ότι η παρουσία του έφερε διάβγεια, ειρήνη ή ακόμα και μια απαραίτητη πρόκληση που σας όθησε προς την ανάπτυξη, μην το αγνοήσετε. Η ζωή είναι γεμάτη συγχρονισμούς, σημάδια που μας καθοδηγούν αν μάθουμε να ακούμε. Αλλά το κλειδί βρίσκεται στην ενδοσκόπηση, στη γνώση του εαυτού σας, στην κατανόηση των προτύπων σας, στην αναγνώριση του τι πραγματικά ψάχνετε σε μια σχέση και το πιο σημαντικό, στο να έχετε το θάρρος να αφήσετε ό,τι δεν έχει πια απήχηση σε εσάς. Ο Καρλ Γιούγκ μας δίδαξε ότι η πραγματικότητα που βιώνουμε είναι μια αντανάκλαση του εσωτερικού μας κόσμου. Εάν θέλετε να προσελκύσετε το σωστό άτομο, πρέπει πρώτα να γίνετε το κατάλληλο άτομο για τον εαυτό σας. Οι σχέσεις που βιώνουμε στη ζωή δεν είναι τυχαίες. Ο Γιούγκ πίστευε ότι όλα όσα συμβαίνουν στον εξωτερικό μας κόσμο είναι μια εκδήλωση εσωτερικών διεργασιών, πτυχών μέσα μας που δεν έχουμε ακόμη εξερευνήσει ή κατανοήσει. Εάν βρίσκεστε συνεχώς σε σχέσεις που σας κάνουν ανήσυχους, ανασφαλείς ή άδειους, ήρθε η ώρα να αναρωτηθείτε ποιο μέρος της ψυχής μου έλκεται από αυτή την εμπειρία. Αυτό δεν είναι μαγεία ή τυφλή μοίρα. Είναι μια αντανάκλαση του εσωτερικού σας κόσμου. Εάν νιώθετε βαθιά μέσα σας ότι δεν είστε αρκετός, είναι πιθανό να εμπλακείτε με άτομα που ενισχύουν αυτή την πεποίθηση. Όχι επειδή είναι κακοί άνθρωποι, αλλά επειδή το ασυνείδητο μυαλό σας αναζητά την επιβεβαίωση αυτού που ήδη πιστεύει ότι είναι αλήθεια.
Το κλειδί για να σπάσει αυτός ο κύκλος είναι η συνειδητοποίηση. Όταν αρχίσετε να αναγνωρίζετε αυτά τα πρότυπα και καταλαβαίνετε ότι οι σχέσεις σας αντικατοπτρίζουν τις εσωτερικές σας πεποιθήσεις, αποκτάτε τη δύναμη να τις αλλάξετε. Δεν ψάχνεις πια την αγάπη για να καλύψεις ένα κενό, αλλά για να μοιραστείς την αγάπη που ήδη υπάρχει μέσα σου. Και όταν λειτουργείτε από αυτό το μέρος, οι άνθρωποι που μπαίνουν στη ζωή σας θα αντανακλούν την ίδια ενέργεια πίσω σε εσάς. Αναρωτηθείτε λοιπόν, επιλέγω την αγάπη από έναν τόπο ολότητας ή από έναν τόπο φόβου? Γιατί η απάντηση σε αυτή την ερώτηση θα καθορίσει την ποιότητα κάθε σχέσης που βιώνεις από αυτή τη στιγμή. Ο Γιούγκ το εξήγησε αυτό μέσω της έννοιας της προβολής. Όταν δεν έχουμε επίγνωση ορισμένων πτυχών της προσωπικότητάς μας, τις προβάλλουμε σε άλλους, βλέποντας σε αυτούς τι είναι στην πραγματικότητα μέρος μας. Ίσως έχετε βρεθεί σε μια σχέση όπου αισθάνεστε ότι δεν σας σέβονται, όπου το άλλο άτομο φαίνεται να σας θεωρεί δεδομένο, να απαιτεί πάρα πολλά από εσάς ή απλά να μην σας βλέπει πραγματικά. Είναι απογοητευτικό, ακόμη και οδυνηρό. Αλλά αν κάνετε ένα βήμα πίσω και κοιτάξετε με ειλικρίνεια, μπορεί να αναρωτηθείτε, βλέπω σε αυτό το άτομο μια αντανάκλαση κάτι μέσα μου, βαθιά μέσα μου, είμαι εγώ αυτός που δεν εκτιμώ αρκετά τον εαυτό μου. Λειτουργεί ασυνείδητα με μυστηριώδεις τρόπους, αλλά έχει πάντα έναν σκοπό να σας κάνει να συνειδητοποιήσετε τι πρέπει να ενσωματώσετε. Εάν έχετε περάσει από σχέσεις όπου ένιωθες εγκαταλειμμένος, όπου έπρεπε να παλέψεις για την προσοχή ή την αγάπη, είναι πιθανό να υπάρχει ένα μέρος σου που φοβάται την απόρριψη. Ίσως κάποια στιγμή μάθατε ότι η στοργή πρέπει να κερδίζετε και όχι απλά να λαμβάνετε. Φυσικά, όταν ένα άτομο προορίζεται πραγματικά για εσάς, θα το ξέρετε, γιατί δεν θα υπάρχει συνεχής αγώνας για να αποδείξετε την αξία σας. Δεν θα νιώσετε την ανάγκη να αποδείξετε την αγάπη, την πίστη ή τη σημασία σας. Η σχέση θα κυλήσει αβίαστα, χωρίς σιωπηλό ανταγωνισμό για αναγνώριση ή στοργή. Θα είναι μια αληθινή ανταλλαγή όπου και οι δύο βλέπετε, αποδέχεστε και υποστηρίζετε ο ένας την ανάπτυξη του άλλου. Αλλά για να φτάσετε εκεί πρέπει πρώτα να παρατηρήσετε τα δικά σας μοτίβα. Τι είδους σχέσεις έχετε προσελκύσει με τον καιρό? Υπάρχουν επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Οι εμπειρίες φαίνεται να ακολουθούν τον ίδιο κύκλο. Αν ναι, δεν είναι επειδή είστε καταδικασμένοι να επαναλάβετε το παρελθόν, αλλά επειδή το ασυνείδητό σας προσπαθεί να σας δείξει κάτι που πρέπει να καταλάβετε. Ο Γιούγκ μίλησε για τη σημασία του να κάνεις το ασυνείδητο συνειδητό, γιατί μόνο έτσι θα σταματήσει να ελέγχει τη ζωή σου. Μέχρι να το κάνετε, θα συνεχίσετε να το αποκαλείτε μοίρα. Θα συνεχίσετε να αισθάνεστε παγιδευμένοι σε καταστάσεις που φαίνονται αναπόφευκτες, χωρίς να συνειδητοποιείτε ότι στην πραγματικότητα έχετε τη δύναμη να επιλέξετε κάτι διαφορετικό. Φανταστείτε ότι στέκεστε μπροστά σε δύο πόρτες. Το ένα οδηγεί στο μονοπάτι που πάντα ακολουθούσες, το γνωστό, αυτό που σε οδήγησε στις σχέσεις και τις εμπειρίες που είχες μέχρι τώρα. Η άλλη πόρτα είναι άγνωστη. Σε γεμίζουν με ανασφάλεια αλλά και με δυνατότητες. Οι περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν την πρώτη πόρτα, γιατί ακόμα κι αν φέρνει πόνο, είναι προβλέψιμη. Ο φόβος της αλλαγής, του άγνωστου, του τι μπορεί να συμβεί αν επιλέξετε διαφορετικά, είναι ένας από τους μεγαλύτερους περιορισμούς των ανθρώπων. Αλλά αν θέλετε πραγματικά να προσελκύσετε μία σχέση που σας φέρνει ηρεμία, πρέπει να τολμήσετε να περάσετε από άλλη πόρτα. Δεν μπορείς να περιμένεις να αλλάξουν τα πράγματα όσο μένεις ίδιοι. Δεν μπορείς να θέλεις μια σχέση βασισμένη στην αγάπη αν υπάρχουν ακόμα μέρη σου που απορρίπτουν αυτήν την αγάπη. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι πριν βρεις το κατάλληλο άτομο, πρέπει να γίνεις το άτομο που θα προσελκύσει αυτή τη σχέση. Και αυτό απαιτεί εσωτερική δουλειά. Το θάρρος να αντιμετωπίσεις τις σκιές που σε οδήγησαν να επαναλαμβάνεις τις ίδιες ιστορίες ξανά και ξανά. Αφιερώστε λίγο.
Σταματήστε και σκεφτείτε όλες τις σχέσεις που έχουν αφήσει το στίγμα τους πάνω σας. Σκεφτείτε τα μοτίβα που έχουν επαναληφθεί, τα συναισθήματα που έχετε νιώσει. Ποιο είναι το μήνυμα πίσω από όλα αυτά? Ποιο μέρος του εαυτού σας εξακολουθεί να προσπαθεί να θεραπεύσει μέσω των σχέσεών σας με τους άλλους? Γιατί εδώ είναι το κλειδί. Κανείς δεν μπορεί να σε γιατρέψει, κανείς δεν μπορεί να σε εκπληρώσει, κανείς δεν μπορεί να σου δώσει αυτό που δεν έχεις δώσει στον εαυτό σου. Όταν έρθει το κατάλληλο άτομο, θα το καταλάβετε γιατί η παρουσία του δεν θα φέρει χάος ή περιττή ταλαιπωρία. Θα είναι μια σχέση που σε καλεί να αναπτυχθείς χωρίς να σε καταστρέψει στην πορεία. Θα είναι κάποιος που θα σέβεται την ουσία σου, που θα σε παρακινεί να επεκταθείς, όχι να συρρικνωθείς. Αλλά για να αναγνωρίσετε αυτό το άτομο όταν φτάσει, πρέπει πρώτα να είστε σίγουροι ότι δεν επιλέγετε ακόμα από φόβο, έλλειψη ή ανάγκη για εξωτερική επικύρωση. Ο Γιούγκ μας δίδαξε ότι το ταξίδι προς την αληθινή αγάπη δεν ξεκινά έξω από εμάς. Ξεκινά μέσα μας. Η ποιότητα των σχέσεών μας είναι μια άμεση αντανάκλαση της σχέσης που έχουμε με τον εαυτό μας. Όταν πραγματικά γνωρίζουμε και αποδεχόμαστε τον εαυτό μας, οι αληθινές σχέσεις αναδύονται αβίαστα, χωρίς να χρειάζεται να τις επιβάλλουμε. Έτσι, αν έχετε ρωτήσει ποτέ τον εαυτό σας, πώς μπορώ να ξέρω αν κάποιος είναι αυτός, ξεκινήστε κάνοντας μια ακόμη πιο σημαντική ερώτηση. Είμαι ο ένας για μένα. Γιατί μόνο από αυτό το μέρος της αυθεντικότητας και της εσωτερικής διάβγειας μπορείς να αναγνωρίσεις τι είναι πραγματικά ευθυγραμμισμένο με σένα σε ένα άλλο. Υπάρχει κάτι που πολλοί άνθρωποι παρεξηγούν για τις σχέσεις. Δεν αποτελούν μέσο για την κάλυψη συναισθηματικών κενών. Είναι ένας καθρέφτης που αντανακλά αυτό που κουβαλάμε μέσα μας. Ο Καρλ Γιούγκ είπε κάποτε ότι όλα όσα βιώνουμε εξωτερικά προέρχονται από τον εσωτερικό μας κόσμο. Έτσι, αν θέλετε να μάθετε αν κάποιος είναι το κατάλληλο άτομο για εσάς, η πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνετε στον εαυτό σας είναι «Τι ψάχνω πραγματικά?» Ίσως είχατε την εμπειρία να γνωρίσετε κάποιον ακριβώς την κατάλληλη στιγμή. Κάποιον που φαινόταν να έχει όλες τις απαντήσεις. Κάποιον που η παρουσία του έφερνε ειρήνη. Όμως όσο περνούσε ο καιρός, η δυναμική άρχισε να αλλάζει. Άρχισες να παρατηρείς συμπεριφορές που δεν τέριαζαν αρκετά με την εικόνα που είχες δημιουργήσει στο μυαλό σου. Υπήρχε μια λεπτή ενόχληση, μια αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά προσπάθησες να το αγνοήσεις. Δεν ήθελες να χάσεις τη σχέση. Εκείνη τη στιγμή σας το έλεγε ήδη η διαίσθησή σας, αλλά το ερώτημα είναι, ακούσατε? Ο Γιούγκ τόνισε τη δύναμη της διαίσθησης ως οδηγό από το ασυνείδητο. Το λογικό μυαλό μπορεί να σας εξαπατήσει, μπορεί να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα, να βρεις λόγους, να κολλήσεις σε κάτι που δεν σου κάνει καλό. Αλλά η διαίσθησή σας είναι αυτή η εσωτερική φωνή που δεν απαιτεί λογική για να μάθετε την αλήθεια. Δεν λέει ποτέ ψέματα. Εάν αισθάνεστε δυσφορία, εάν υπάρχουν διακριτικά σημάδια που σας λένε ότι κάτι δεν πάει καλά, δώστε προσοχή. Μην αγνοείτε αυτά τα συναισθήματα μόνο και μόνο επειδή θέλετε η πραγματικότητα να είναι διαφορετική. Όταν κάποιος είναι πραγματικά κατάλληλος για εσάς, η παρουσία του δεν δημιουργεί μια συνεχή εσωτερική πάλη. Δεν νιώθετε ότι πρέπει να αλλάξετε για να γίνετε αποδεκτοί, ούτε νιώθετε ότι περπατάτε πάνω σε τσόφλια αυγών για να αποφύγετε τις συγκρούσεις. Ένας από τους μεγαλύτερους δείκτες ότι κάποιος είναι συντονισμένος μαζί σας είναι η αίσθηση της γαλήνης. Και εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι μπερδεύονται. Πιστεύουν ότι μια έντονη σχέση γεμάτη σκαμπανεβάσματα, ακραία συναισθήματα και δραματικές στιγμές είναι η απόλυτη απόδειξη αγάπης. Αλλά η ένταση δεν είναι ίδια με την αληθινή σύνδεση. Η αληθινή σύνδεση εκδηλώνεται ως ειρήνη, αμοιβαίος σεβασμός και αίσθηση ελευθερίας μέσα στη σχέση. Αν κοιτάξετε πίσω στη ζωή σας, πιθανότατα θα θυμηθείτε μια στιγμή που αγνοούσατε τη διαίσθησή σας. Υπήρχαν άνθρωποι που από την αρχή έδειχναν ξεκάθαρα σημάδια ότι δεν ήταν αυτό που πραγματικά χρειαζόσουν και παρόλα αυτά κράτησες.
Γιατί? Γιατί ο φόβος της μοναξιάς, η λαχτάρα για αγάπη και η ανάγκη να νιώθεις ότι ανήκεις μπορεί να θολώσει την αντίληψή σου. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι είναι το ασυνείδητο που επαναλαμβάνει τα μοτίβα, προσπαθώντας να επουλώσει παλαιότερες πληγές μέσω νέων σχέσεων. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ορισμένα άτομα μπαίνουν στη ζωή σας ακριβώς τη στιγμή που περνάτε μια σημαντική αλλαγή? Δεν είναι τυχαίο. Ο Γιούγκ μίλησε για τη συγχρονικότητα. Πώς το σύμπαν φαίνεται ευθυγραμμισμένο για να μας φέρει αυτό που χρειαζόμαστε κάθε στιγμή. Όμως η συγχρονικότητα δεν φέρνει πάντα αυτό που θέλουμε. Φέρνει αυτό που χρειαζόμαστε για να εξελιχθούμε. Μερικές φορές οι άνθρωποι που μπαίνουν στη ζωή μας δεν είναι οι σωστοί με τη ρομαντική έννοια, αλλά ένας καθρέφτης που μας δείχνει τι χρειαζόμαστε ακόμα για να θεραπεύσουμε μέσα μας. Γι' αυτό, προτού αναρωτηθείτε αν κάποιος είναι κατάλληλος για εσάς, πρέπει να αναρωτηθείτε τι αντικατοπτρίζει αυτό το άτομο σε εμένα. Αν η παρουσία του στη ζωή σας σας σωθεί να μεγαλώσετε, να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας, να γίνετε πιο αυθεντικοί χωρίς να νιώθετε ότι πρέπει να προδώσετε τον εαυτό σας, τότε αυτή η σχέση έχει θετικό σκοπό. Αλλά αν από την άλλη πλευρά αισθάνεστε εξαντλημένοι, συνεχώς σε σύγκρουση με τον εαυτό σας, γεμάτοι αμφιβολίες και σε κατάσταση συναισθηματικής ανησυχίας, αυτό είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι ότι αυτό το άτομο δεν ευθυγραμμίζεται με την πραγματική σας ύπαρξη. Ο Γιούγκ μας διδάσκει ότι η ζωή μας παρουσιάζει εμπειρίες σχεδιασμένες για την εξέλιξή μας, αλλά είναι στο χέρι μας να αναγνωρίσουμε τα σημάδια και να πάρουμε αποφάσεις από ένα σημείο συνειδητοποίησης και όχι φόβου. Αν νιώθετε ότι πρέπει να κυνηγήσετε κάποιον, ότι πρέπει να καταβάλλετε συνεχώς κάθε προσπάθεια για να λειτουργήσει η σχέση σαν να κάνετε κύκλους και να μην φτάσετε πουθενά, τότε ήρθε η ώρα να αναρωτηθείτε, επιλέγω αυτή τη σχέση από αγάπη ή ανάγκη? Η αληθινή αγάπη δεν απαιτεί συνεχείς δοκιμασίες ή θυσίες που σε κάνουν να χάσεις τον εαυτό σου. Ένα άτομο που είναι πραγματικά συντονισμένο μαζί σας δεν θα σας κάνει ποτέ να αμφισβητήσετε την αξία σας ή να σας βάλει σε μια θέση όπου πρέπει να διαλέξετε ανάμεσα στο να είστε ο εαυτός σας και να σας αγαπούν. Η αυθεντική αγάπη δεν είναι μάχη, ούτε είναι αδύνατο να λυθεί ο γρίφος. Δεν είναι ένα παιχνίδι στρατηγικής όπου πρέπει να υπολογίζεις κάθε κίνηση για να αποφύγεις την ήττα. Η αυθεντική αγάπη είναι απλώς, είναι ελεύθερη, είναι ξεκάθαρη, είναι τίμια. Αν έχετε νιώσει ποτέ αυτή την ειρήνη με κάποιον, αυτό το συναίσθημα ότι μπορείτε να είστε εντελώς ο εαυτός σας χωρίς φόβο, χωρίς να ανησυχείτε ότι η σχέση θα σας απαιτήσει να εγκαταλείψετε τα όνειρά σας, τις αξίες σας ή την ουσία σας, τότε έχετε βιώσει αυτό που ο Γιούγκ θα περιέγραφε ως μια σύνδεση ευθυγραμμισμένη με το εσωτερικό σας. Δεν είναι εθισμός, δεν είναι ανάγκη, δεν είναι να γεμίσεις ένα εσωτερικό κενό. Είναι απλά να μοιράζεσαι το ταξίδι με κάποιον που αντυχεί με την ενέργεια αυτού που πραγματικά είσαι. Αλλά για να φτάσετε σε αυτό το σημείο, πρέπει να κάνετε στον εαυτό σας μια σημαντική ερώτηση. Είμαι έτοιμος να αφήσω ό,τι δεν προορίζεται για μένα? Γιατί εδώ είναι το πρόβλημα. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι θέλουν να βρουν το κατάλληλο άτομο, αλλά δεν είναι έτοιμοι να αφήσουν εκείνους που σαφώς δεν το κάνουν. Αντέχουν, δικαιολογούνται, πείθουν τον εαυτό τους ότι τα πράγματα θα αλλάξουν με τον καιρό, ότι ο άλλος πρέπει απλώς να καταλάβει καλύτερα ότι όλα θα βελτιωθούν. Και στην πορεία σπαταλούν χρόνια από τη ζωή τους κολλώντας σε κάτι που δεν τους επιτρέπει να αναπτυχθούν. Ο Γιούγκ θα μας θύμιζε ότι τίποτα δεν μπορεί να αναπτυχθεί σε άγωνο έδαφος. Εάν συνεχίσετε να καλλιεργείτε σχέσεις που σας φέρνουν μόνο πόνο, το μόνο που κάνετε είναι να διαιωνίζετε τον κύκλο. Αλλά τη στιγμή που επιλέγεις τον εαυτό σου, όταν αποφασίζεις να αφήσεις ό,τι δεν σου επιτρέπει να είσαι αυθεντικός, όταν παίρνεις το ρίσκο να είσαι μόνος αντί να συμβιβάζεσαι με λιγότερα από όσα σου αξίζει, συμβαίνει κάτι εκπληκτικό. Οι σωστοί άνθρωποι αρχίζουν να εμφανίζονται στη ζωή σου. Και δεν είναι μαγικό,
Δεν είναι τυχαίο. Αυτό συμβαίνει απλώς επειδή τώρα δονείτε σε διαφορετική συχνότητα που προσελκύει αυτούς που είναι πραγματικά ευθυγραμμισμένοι μαζί σας. Αν αυτή τη στιγμή αναρωτιέστε αν κάποιος στη ζωή σας είναι το σωστό άτομο, σταματήστε για λίγο και ακούστε τον εαυτό σας. Μην σκέφτεσαι τον φόβο της απώλειας. Μην σκέφτεσαι τον φόβο της μοναξιάς. Μην σκέφτεσαι την ιδέα του τι θα μπορούσε να ήταν. Απλώς νιώστε. Αυτό το άτομο σας φέρνει ειρήνη. Νιώθεις ελεύθερος στην παρουσία τους. Σας εμπνέουν να μεγαλώσετε ή, αντίθετα, νιώθετε ότι πρέπει να καταβάλλετε συνεχώς προσπάθεια μόνο και μόνο για να δουλέψει η σχέση. Η αγάπη δεν είναι πεδίο μάχης. Δεν πρέπει να μοιάζει με πόλεμο, όπου κάθε μέρα είναι ένας άλλος αγώνας για να σε δεις, να σε αγαπήσουν, να σε εκτιμήσουν. Όταν κάποιος προορίζεται πραγματικά για εσάς, θα το ξέρετε. Όχι γιατί το μυαλό σου θα το αναλύσει και θα το εγκρίνει, αλλά γιατί θα το νιώσει η ψυχή σου. Θα είναι κάτι που δεν χρειάζεται εξήγηση, κάτι που απλώς είναι. Και αν αυτή τη στιγμή νιώσετε ότι αυτό το άτομο δεν έχει έρθει ακόμα στη ζωή σας, μην απελπίζεστε. Μην ψάχνεις έξω για αυτό που δεν έχεις βρει ακόμα μέσα σου. Γιατί τη στιγμή που πραγματικά επιλέγεις τον εαυτό σου, όταν εκτιμάς τον εαυτό σου, χωρίς να χρειάζεται κάποιος άλλος να σε επικυρώσει, όταν σταματήσεις να ψάχνεις έξω για αυτό που μόνο εσύ μπορείς να βρεις μέσα σου, τότε και μόνο τότε θα εμφανιστεί φυσικά η αληθινή αγάπη. Ο Γιούγκ μας δίδαξε ότι οι απαντήσεις στα βαθύτερα ερωτήματά μας δεν βρίσκονται στον εξωτερικό κόσμο, αλλά στο ταξίδι προς τα μέσα. Και όταν αποφασίσετε να κάνετε αυτό το ταξίδι, όταν τολμήσετε να αντιμετωπίσετε τον εαυτό σας, όλα στη ζωή σας αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται. Και όταν έρθει το κατάλληλο άτομο, θα το μάθετε. Όχι επειδή πληρεί μία λίστα απαιτήσεων, όχι επειδή το μυαλό σας θα το αναλύσει και θα το εγκρίνει, αλλά επειδή το είναι σας, θα το νιώσει βαθιά, χωρίς καμία αμφιβολία. Όταν συναντήσετε το κατάλληλο άτομο, δεν θα είναι μια στιγμή ανεξέλεγκτη εφορία ή συντριπτική αιμονή. Θα είναι ειρηνικό. Θα υπάρχει μια ήσυχη ασφάλεια που θα εγκατασταθεί στην καρδιά σας, χωρίς να χρειάζεται εξηγήσεις. Δεν θα νιώσετε υποχρέωση, δεν θα αισθάνεστε ανασφάλεια, δεν θα νιώσετε ότι πρέπει να κάνετε συναισθηματικά ακροβατικά για να κρατήσετε τη σχέση ζωντανή. Απλώς θα ρέει και το πιο σημαντικό, θα νιώσετε σαν τον εαυτό σας περισσότερο από ποτέ. Ο Καρλ Γιούγκ μας δίδαξε ότι η αληθινή αγάπη δεν έχει να κάνει με την εξάρτηση ή την κατοχή. Πρόκειται για τη σύνδεση, την αμοιβαία ανάπτυξη και τον σεβασμό για την ατομικότητα του άλλου. Το κατάλληλο άτομο δεν θα σας ζητήσει ποτέ να θυσιάσετε τα όνειρά σας ή να αλλάξετε την ουσία σας μόνο και μόνο για να χωρέσετε στον κόσμο του. Αντίθετα, θα σας σηκώσουν, θα σας προκαλέσουν με υγιείς τρόπους και θα περπατήσουν δίπλα σας χωρίς τον φόβο της εγκατάλειψης να αιωρείται πάνω από κάθε συζήτηση. Σε μια πραγματικά ουσιαστική σχέση δεν υπάρχουν παιχνίδια δύναμης, δεν υπάρχουν συνεχείς μάχες για προσοχή ή επικύρωση. Αντίθετα, υπάρχει παρουσία, μια πραγματική ακλόνητη παρουσία. Υπάρχει εμπιστοσύνη, μια βαθιά αίσθηση του ανήκειν και μια άρρητη κατανόηση ότι σας εκτιμούν όπως ακριβώς είστε. Αλλά εδώ είναι κάτι σημαντικό να θυμάστε. Το σωστό άτομο μπορεί να εμφανιστεί στη ζωή σας μόνο όταν έχετε κάνει την εσωτερική δουλειά για να τον αναγνωρίσετε. Εάν μείνετε παγιδευμένοι σε τοξικούς κύκλους, εάν φοβάστε να μείνετε μόνοι, εάν αναζητάτε την αγάπη από ένα μέρος συναισθηματικής κενού, πιθανότατα θα συνεχίσετε να προσελκύετε σχέσεις που ενισχύουν αυτούς τους φόβους. Γιατί η ζωή δεν σου δίνει αυτό που θέλεις. Σου δίνει αυτό που μπορείς να αντέξεις συναισθηματικά. Η βαθύτερη αλήθεια για την αγάπη είναι η εξής. Όσο πιο υγιής είναι η σχέση σας με τον εαυτό σας, τόσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ποιος είναι ο κατάλληλος για εσάς. Όταν σταματάς να ψάχνεις κάποιον να σε ολοκληρώσει και ανταυτού επικεντρώνεσαι στο να γίνεσαι ολοκληρωμένος μέσα σου, προσελκύεις σχέσεις που βασίζονται στην αληθινή σύνδεση και όχι στην ανάγκη.
Την επόμενη φορά λοιπόν που θα αναρωτιέστε αν κάποιος είναι ο κατάλληλος για εσάς, σταματήστε, κάντε ένα βήμα πίσω και αναρωτηθείτε πρώτα, είμαι εγώ ο κατάλληλος για μένα? Γιατί όταν είσαι, δεν θα χρειάζεται να ψάχνεις τον κατάλληλο άνθρωπο. Θα σε αναγνωρίσουν τόσο εύκολα όσο τους αναγνωρίζεις. Έτσι, αν αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι δεν έχετε βρει ακόμα αυτό το άτομο, μην το δείτε ως πρόβλημα. Δείτε το σαν ευκαιρία. Μια ευκαιρία να δυναμώσετε την πιο σημαντική σχέση που θα έχετε ποτέ, αυτή με τον εαυτό σας. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να γίνετε η πιο αυθεντική εκδοχή αυτού που είστε, να απελευθερώσετε ό,τι δεν σας αρέσει πια και να ανοιχτείτε σε αυτό που πραγματικά αξίζετε. Και όταν τελικά φτάσει αυτό το άτομο, θα το μάθετε. Δεν θα υπάρχει διαρκές άγχος, καμία παρατεταμένη αμφιβολία. Δεν θα νιώσετε την ανάγκη να επιβάλλετε τίποτα. Η σύνδεση θα φαίνεται φυσική, αβίαστη, σαν να έχετε γυρίσει σπίτι. Μέσα σε όλο το χάος στον κόσμο θα βρείτε έναν χώρο όπου μπορείτε απλά να είστε. Και αυτό είναι η αγάπη στην πιο αγνή της μορφή. Εάν αυτό το μήνυμα έχει απήχηση σε εσάς, εάν οποιαδήποτε στιγμή αυτές οι λέξεις περιέγραψαν τη δική σας ιστορία, σας προσκαλώ να μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια. Έχετε βρει αυτό το άτομο ή είστε ακόμα σε ένα ταξίδι αυτοανακάλυψης? Τα λόγια σας θα μπορούσαν να είναι το φως που κάποιος άλλος χρειάζεται να διαβάσει σήμερα. Και αν γνωρίζετε κάποιον που χρειάζεται να ακούσει αυτό το μήνυμα, στείλτε του αυτό το βίντεο. Βοηθήστε με να προσεγγίσω περισσότερους ανθρώπους που πρέπει να καταλάβουν ότι η αληθινή αγάπη δεν είναι ταλαιπωρία, ότι οι υγιείς σχέσεις δεν απαιτούν αδύνατες θυσίες και ότι η πιο σημαντική σχέση που μπορούμε να καλλιεργήσουμε είναι αυτή που έχουμε με τον εαυτό μας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι ειδοποιήσεων για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο. Εδώ βουτάμε βαθιά στο ανθρώπινο μυαλό τη δύναμη του ασυνείδητου και πώς οι σχέσεις μας αντικατοπτρίζουν την προσωπική μας ανάπτυξη. Και αν θέλετε να μιλήσω για ένα συγκεκριμένο θέμα στο μέλλον, ενημερώστε με στα σχόλια. Η φωνή σας είναι βασικό μέρος αυτής της κοινότητας. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, που μοιράζεστε αυτό το ταξίδι αυτοανακάλυψης και που είστε μέρος αυτού του χώρου όπου η ανάπτυξη, η ενδοσκόπηση και η προσωπική εξέλιξη βρίσκονται στο επίκεντρο. Θυμηθείτε, όταν έρθει το κατάλληλο άτομο, θα το μάθετε, αλλά πριν το βρείτε, βεβαιωθείτε ότι έχετε ήδη βρει τον εαυτό σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.